Πρώτο κόρνερ στο παιχνίδι είναι για το Λεβαδιακό. Εκεί όπου έρχεται το γκολ με τον Τομάς, το Γάλλο. Στο δεύτερο λεπτό ξεκίνημα από τα αποδυτήρια με γκολ ο Λεβαδιακός. Ο Γάλλος, ο Τομάς, είχε προωθηθεί, σηκώθηκε ανενόχλητος εκεί. Ο Σιώβας ανεβαίνει να δούμε την επιλογή του. Θέλει να παίξει με παλιά για το Φουστέρ. Από την άλλη πλευρά περιμένουν οι συμπαίκτες του. Ο Σπανός βλέπει τον Τσόρι. Εκείνος πάει να περάσει ατομική ενέργεια, το shoot out με το δοκάρι. Βέβαια εκεί, την εξωτερική πλευρά της δοκού, στο 7ο λεπτό. Μαζουακού. Τσόρι. Πάει μόνος του, η προσποίηση γυρίζει με το αριστερό, με τα πόδια διώχνει ο Σιφάκης στο 11ο λεπτό. Γίνεται ο συνδυασμός, ο Λαμπταλαουή, Φουστέρ. Η μπάλα για τον Μήτρογλου, το σουτ, ευκαιρία out στο 13. Φουστέρ υπέροχα για τον Λαμπταλαουή, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, βγάζει έξω για τον Κασάμι, ευκαιρία μεγάλη, η υπόδειξη από τον βοηθό και έχει σταματήσει η φάση στο 22. Εδώ, η υπόδειξη του βοηθού για τον Μήτρογλου. Στην κόντρα τώρα ο Ορτέγκα για τους γηπεδούχους, το σουτ, δύσκολη επέμβαση του Ρομπέρτο. Ο Μάτζιος, τακουνάκι για τον Ορτέγκα, βγαίνει ο Ρομπέρτο με κάποιο ρίσκο γιατί δεν ήλεγχε απολύτως την μπάλα και έβαλε το σώμα, έβαλε τα πόδια εκεί μαζεμένα για να διώξει. Τσόρι Ντομίνγκες, η πάσα στο Μήτρογλου από τον Κασάμι με το δεξί, ένα shoot out στο 34. Γύρισμα, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό από τον Κασάμι. Καθυστέρησε καθώς πήγε να κάνει τρίπλα στο 53 και χάνει την ευκαιρία. Λαμπτελαουή καθυστέρησε, τώρα παίζει με τον Τσόρι. Έχει γυρίσει ο Μιλοσάβιο να κλείσει το δρόμο. Πολύ ωραία ενέργεια του Αργεντινού. Και η σέντρα περνάει από το Σιφάκι η μπάλα. Ευκαιρία για τους ερυθρόλευκους με τον Ποτία να γυρίσει τον Κασάμι. Το σουτ πάνω στον Κότσιο, δεύτερο πάνω σε παίκτο Λεβαδιακού. Ο Νικολακάκης ήταν που βρέθηκε στην πορεία της μπάλας. Ο Ολυμπιακός έχει πλέον 4 τελικές προς την εστία έναντι 3 του Λεβαδιακού. Αφελάει, έχει μπει ο Ρεξάτος. Πάει για το σούτ, γλιστράει, η μπάλα πάει στα δίχτυα. Παίρνει μια παράξενη τροχιά στο 73 και γίνεται το 1-1 με το δεύτερο γκολ του Αφελάη στη Super League φέτος. Έχασε τη φάση ο Σιφάκης, γίνεται το 1-1 17 λεπτά πριν τη λήξη. Προσπάθεια των ερυθρολεύκων να πάνε σε δεύτερο γκολ. Τον Κασάμι να παίρνει θέση να πάει να πλασάρει, να μην μπορεί. Στο 76 ο Αφελάη, που τώρα γυρίζει, πάρα πολύ επικίνδυνη παλιά, μπερδεύονται εκεί ο Σιφάκης και ο Κότσιος και περνάει μπάλα και από τους δύο. Τσόρι μοιράζει υπέροχα για τον Αφελάη. Ο Αφελάη κάνει shoot out στο 79. Λαμπτελαουή στριφογυρίζει. Γέμισμα από τον Τσόρι, γύρισμα από τον Μήτρογλου που πήγε να κάνει κάτι πολύ θεαματικό. Στο 83 δεν του βγήκε, η μπάλα πήγε out. Ο Λεβαδιακός το 2 με τον Τομάς προηγήθηκε. Στο 73 ο Αφελάη ισοφάρισε. Γυρίζει εδώ η μπάλα, το shoot out από τον Ντοσεβί μετά την παλιά του Αφελάη στο 88. Άφησε έξυπνο ο Κασάμι. Οι παίκτες του Λεβαδιακού ζητούν από τον Καλογερόπουλο να σταματήσει το μάτσο. Ο Βούξεβιτς τώρα σηκώνεται. Μπενίτες προς τα πίσω. Μήτρογλου, δύσκολη φάση για το Σιφάκι. Συνεχίζεται για τον Ολυμπιακό ενώ υπάρχει offside νωρίτερα. Στο 89 έχει σταματήσει ό,τι και αν είδατε μετά. Μπήκαμε στις καθυστερήσεις. Αφελάει γύρισμα, ευκαιρία γκολ. 1-2. Το γκολ με τον Μήτρογλου που πετάγεται και ο Κασάμι μπήκε στη φάση και πανηγυρίζουν και γίνεται το 1-2 στο 91. Ο Αφελάη είναι ο δημιουργός ενώ ήταν ο σκόρερ στο πρώτο τέρμα. 1-2.